Γεια σας, είμαι ο Bionic Dragon και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Θέλω να μου κάνετε ένα subscribe στο κανάλι και ένα like αν σας αρέσει το βίντεο. Λοιπόν, θα παίξουμε σήμερα Clash of Clans και θα σας δείξω έναν ωραίο τρόπο, μια εύκολη attack χωρίς Dark Troops. Όπως βλέπετε είμαι Gold 3 και αυτό από επιλογή μου. Ήμουνα Crystal 1 και έπεσα σε πιο χαμηλές leagues γιατί εδώ πέρα έχει περισσότερα loot, πιο εύκολες βάσεις και δεν σε παίρνουν τόσο εύκολα στα defense. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε για αυτό το ωραίο και πολύ απλό attack 15 Giants level 5 μαζί με 15 Wizards level 5, μία Archer level 4, 5 Minions level 2, 6 Wall Breaker level 3 και 3 Healer level 3 μαζί με 3 Healing Spell level 4 και ένα Poison Spell. Λοιπόν, τα τρόπαια δεν μας ενδιαφέρουν και τόσο πολύ και πάμε να βρούμε πολύ loot. Πάμε. Αυτό εδώ πέρα έχει ωραίο loot, πολύ gold, καλό elixir και καλό τσικοντάρ. Πάμε να βρούμε κάποιο άλλο. Δεν πειράζει. Θα βρούμε και καλύτερα. Όχι. Ούτε με τίποτα. Πολύ λίγο loot. Αυτό εδώ πέρα μπορώ να πω ότι έχει καλούτσικο loot. Αλλά αυτό εδώ πέρα είναι ωραίο. Πολύ καλή βάση. Άχρηστη. Πολύ άστο το άγχολ 9. Θα το κάνουμε attack. Πάμε. Λοιπόν. Βάζουμε από εδώ. Μετά από εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ. Βάζουμε τους Giants εδώ. Μετά βάζουμε τη Healer από πίσω. Το Barbarian King και τους Wiz. Μετά τα Minions. Και αυτά που μας δώσανε στο Clan Castle. Και παρακολουθούμε τώρα πότε θα χρειαστεί να πατήσουμε την ability για το Barbarian King και πότε θα χρειαστεί να δώσουμε spells στα troops μας. Η επίθεση τα πάει μια χαρά. Ο Barbarian King ακόμα δεν έχει φάει αρκετό damage. Η Giant είναι μια χαρά, βοηθάνε και healers γι' αυτό. Αλλά τώρα αυτό το Air Defense level 3 μας έκανε μεγάλη ζημιά στις healer, μας τις κατέριψε. Δεν πειράζει, έχουμε 3 healing spell level 4 που θα βοηθήσουν πολύ. Η Wiz είναι στην άκρη. Έλεος, αυτό το Town Hall 9 έχει το Barbarian King του level 1 που κανονικά θα πρέπει να έχει Queen. Archer Queen, έλεος. Ας βάλουμε το ability στο Barbarian μας. Και τα πάμε πολύ καλά. Και έχουμε ακόμα 2 healing spell να ρίξουμε στη μάχη. Ο Barbarian King δεν κινδυνεύει από κάτι άμεσα. Θα προλάβουν να το καταστρέψουν οι Giant. Πολύ δυνατά αυτά τα troops άμα τα μεγαλώσει level. Ας ρίξουμε εδώ ένα heal. Όχι, φεύγουνε, όχι. Ας το ρίξουμε εδώ. Αλλά δεν πειράζει, το χρειάζεται το Barbarian King. Κοιτάξτε, φούλαρε ζωή. Και η Giant, κοιτάξτε, είναι μέσα στο range του healing. Ωραία. Τα 2 αστέρια τα έχουμε. Ο Wizard καταστρέφει αυτή τη στιγμή το Town Hall 9. Και νομίζω δεν θα μας σταματήσει κάτι από τα 3 αστέρια. Μένει ένα Archer Tower το οποίο δεν μπορεί να μας κάνει καθόλου ζημιά. Είδατε, μόνο 2 Wizard το κατέστρεψαν. Και τώρα δεν μένει τίποτα σπουδαίο, μόνο 2 Army Camps και ένα μικρό level αποθήκη πάει και αυτή. Και τώρα μένει το Army Camp με αρκετό χρόνο να μένει ακόμα. Και μόλις πήραμε 3 αστέρια χωρίς να χρησιμοποιήσουμε το ένα poison το δικό μας και αυτό που μας δώσαν τα παιδιά από το clan. Μια ωραία επίθεση με αρκετό loot. Με το gold και το elixir να ανεβαίνει. Dark είμαστε εντάξει. Κάνοντας επίθεση χωρίς dark troops καταφέρνουμε και επίσης να κρατάμε το dark για τις αναβαθμίσεις που είναι πολύ χρειαζόμενα. Και τώρα πάμε να ξαναβάλουμε στα barracks μας, να φτιάχνονται τα troops και να σας δείξω έναν ωραίο τρόπο για να ολοκληρωθούν όλα μαζί την ίδια χρονική στιγμή.
Βάζουμε εδώ τα healing spell που χρειάζονται. Το poison αφού ή το earthquake δεν το έχω βρει ακόμα, μαζεύω γι' αυτό. Poison δεν χρειάζεται να βάλουμε αφού δεν το τελειώσαμε, δεν το ρίξαμε στη μάχη, να εδώ είναι. Και τώρα θα βάλουμε στα 3 barracks από τα 4 5 giant με 5 wizard που θέλουν να γίνουν, κοιτάξτε, 35 λεπτά. Και στο άλλο βάζουμε μία archer, 6 wall breakers και 3 healer. Κοιτάξτε, 36 λεπτά. Θα τελειώσουν στην ίδια χρονική στιγμή. 1-2 λεπτά μετά δεν μας πειράζει αυτό. Και εδώ θα βάλουμε όπως θέλουμε, ή 5 minions μαζί, ή 3 και 2. Είναι δικό σας θέμα, όπως θέλετε. Το ίδιο πράγμα είναι. Τώρα τελειώσαμε με τα troops για να γίνονται. Και θέλω να σας πω και κάτι ακόμα. Ο Barbarian King, ας περιμένουμε λίγο για να γίνει 1 λεπτό να χιλάρει τη ζωή του. Θέλω να σας πω, στο Barbarian King μπορούμε να επιλέξουμε άμα θέλουμε να τον έχουμε στην άμυνα guard ή να κοιμάται. Άμα τον έχουμε guard και μας επιτεθούν και σκοτωθεί, μετά όταν μπούμε για να επισκευάσουμε τα κτίρια θα χρειαστεί μερικά λεπτά, 5-6 λεπτά όσο είναι ακόμα μικρό το level, για να γίνει καλά. Ενώ αν τον έχουμε να κοιμάται, ενώ μας κάνουν επίθεση και μας πάρουν τη βάση, όταν μπούμε αυτός θα είναι μια χαρά και θα είμαστε έτοιμοι για επίθεση. Και μέσα να τον έχουμε για defense δεν μπορεί να κάνει κάτι γιατί τα άλλα troops τον κατακτούν με μεγάλη ευκολία. Οπότε γιατί να το χαραμίσουμε και να περιμένουμε μετά μερικά λεπτά για να γίνει. Γιατί τώρα μπορεί να τον έχουμε level 5 και να επισκευάζεται σε μικρό χρονικό διάστημα. Αλλά αν τον μεγαλώσουμε level θα θέλει ώρες. Οπότε αυτό δεν μας συμφέρει. Γι' αυτό τώρα θα σας δείξω πώς πρέπει να το έχουμε όταν είναι εντάξει. Όταν γίνει θα σας δείξω. Και να ζητήσουμε troops από το clan μας, που είναι πολύ καλοί και κατευθείαν μας δίνουν. 5, 4, 3, 2, 1. Και ο Barbarian είναι εντάξει. Και τον έχω ήδη να κοιμάται. Απλώς χρειάστηκε να επισκευαστεί επειδή κάναμε την επίθεση και έφαγε damage εκεί. Να κοιτάξτε από εδώ κάτω. Sleep και guard. Να έτσι βοηθάει σαν άμυνα και άμα έρθουν θα πολεμήσει στο range του που είναι μέσα. Ενώ αν τον έχουμε να κοιμάται και να μας μπουν να καταστρέψουν, αυτός θα είναι έτσι όταν μπούμε, θα τον ξυπνήσουμε και θα πάμε για την μάχη, χωρίς να περιμένουμε να διορθωθεί. Αυτό ήταν το βίντεο, πιστεύω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου. Αυτό ήταν για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, να είστε καλά.